Ευχάριστα θα είναι τα νέα για 3 ζευγάρια της σειράς. 3 εγκυμοσύνες γράφουν το φινάλε στη γη της ελιάς και η σειρά ολοκληρώνεται με τον πιο ευτυχισμένο τρόπο. Ένας μεγάλος έρωτας γεννιέται, ή μάλλον έχει ήδη γεννηθεί, αλλά κανείς από τους δύο δεν θέλει να το παραδεχτεί. Ο λόγος για την Ισμήνη και τον Μιχάλη, που το τέλος θα τους βρει μαζί και με παιδί. Όλα θα αρχίσουν με την απόφαση της Ισμήνης να κάνει εξωσωματική με δότη. Αφού με τον Κωνσταντίνο δεν κατάφεραν να κάνουν δικό τους παιδί, η ίδια θέλει πάση θυσία να κάνει άλλο ένα και έτσι μπαίνει στη διαδικασία της εξωσωματικής με εξετάσεις και θεραπείες. Παράλληλα, τη βλέπουμε να είναι σε ανοιχτή κόντρα με τον Μιχάλη, κάτι που οι γύρω τους βαφτίζουν έρωτα, αλλά οι ίδιοι συνεχίζουν να δηλώνουν ότι δεν χωνεύουν ο ένας τον άλλον. Όμως αυτό το μίσος πράγματι κρύβει έναν κρυφό πόθο και σύντομα ένας καυγάς τους θα καταλήξει στο πρώτο τους φιλί όταν ο Μιχάλης την αρπάζει και τη φυλάει στη μέση του δρόμου. Εκείνη αφήνεται, άλλωστε πολλές φορές είχε ονειρευτεί αυτό το φιλί. Η αμηχανία μεταξύ τους είναι εμφανής και ο καθένας φεύγει για τις δουλειές του έχοντας την εικόνα αυτή στο μυαλό του. Η Ισμήνη και ο Μιχάλης συζητούν με τρίτους για το φιλί που αντάλλαξαν, αλλά δεν τολμούν να κάνουν το επόμενο βήμα. Τελικά ο Μιχάλης κάνει το πρώτο βήμα και της τηλεφωνεί. «Θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για τον τρόπο που σου φερόμουν τόσον καιρό. Ήμουν απαράδεκτη. Σου χρωστάω κέρασμα και να κάνουμε νέα αρχή», του λέει εκείνη. Αλλά ο Μιχάλης την ευνηδιάζει. «Την ώρα που σχολάω εγώ δεν είναι για τσίπουρα», της λέει και οι δυο τους κανονίζουν το πρώτο τους ραντεβού. Στη συνέχεια οι δυο τους καταλήγουν στο σπίτι της Ισμήνης, όπου κάνουν έρωτα. Και έτσι αρχίζει η σχέση τους. Η Ισμήνη αφήνει εντελώς το θέμα της εξωσωματικής, αλλά σύντομα ανακαλύπτει ότι είναι έγκυος το παιδί του Μιχάλη. Εκείνος είναι πολύ ευτυχισμένος, καθώς έλεγε συνέχεια ότι το όνειρό του είναι να κάνει μια ωραία οικογένεια. Και τελικά βγήκε αληθινό. Η Μυρτώ και ο Παρασκευάς θα γίνουν γονείς. Η σχέση του Παρασκευά και της Μυρτώς άρχισε από έναν έρωτα της μιας βραδιάς και τελικά θα καταλήξει σε σχέση ζωής. Ο μεν πρώτος ήταν προδομένος από τη Φρίνη, που τον εγκατέλειψε για τον Κωνσταντίνο, ενώ η Μυρτώ ήταν φούλε ερωτευμένη με τον αστυνόμο Κουράκο. Μάλιστα, η Αριάδνη πολλές φορές την είχε προσβάλει που τολμούσε να κοιτάξει τον άντρα της και η κοπέλα έβρισκε μετά, παρηγοριά, στην αγκαλιά του Παρασκευά. Όμως σιγά σιγά τα πράγματα για τα δύο νέα παιδιά άρχισαν να αλλάζουν και το συναίσθημα έκανε την εμφάνισή του. Έτσι, αποφασίζουν να έχουν κάτι πιο επίσημο, χωρίς πολλές υποσχέσεις, αφήνοντας πίσω τους το δύσκολο παρελθόν. Η Μυρτώ ζητά από τον Παρασκευά να συγκατοικήσουν, αλλά εκείνος αρνείται. «Δεν είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο ακόμα. Δεν θέλω. Καλά περνάμε όπως είμαστε», της λέει και εκείνη πληγώνεται, αλλά αναγκάζεται να το δεχτεί. Σύντομα όμως ένα άλλο νέο τη συνταράσει, καθώς ανακαλύπτει ότι είναι έγκυος. «Είμαι έγκυος», του ανακοινώνει και ο Παρασκευάς παθαίνει το σοκ της ζωής του. «Τι? Πλάκα κάνεις, έτσι?» «Δεν μπορεί», είναι η αντίδρασή του, αλλά εκείνη του δείχνει το τεστ εγκυμοσύνης. Ο νεαρός αντιδρά αρνητικά και της ξεκαθαρίζει, λέει ότι δεν είναι έτοιμος για μια τέτοια εξέλιξη στη ζωή του, όμως την ίδια ώρα αισθάνεται άσχημα για τον τρόπο που της μίλησε. Τα βάζει κάτω όλα και τα σκέφτεται και εκείνη που καταλαβαίνει ότι τελικά νιώθει πολλά περισσότερα για τη Μυρτώ όσα νόμιζε και, αποφασισμένος, την παίρνει από το χέρι, της λέει «Θα το κρατήσουμε το μωρό. Θα γίνουμε γονείς», και την αγκαλιάζει, με την κοπέλα να είναι ευτυχισμένη. Έγκυος και η Δάφνη. Πέρασαν από πολλές δυσκολίες και στο τέλος η αγάπη τους κατάφερε να νικήσει τα πάντα. Η Δάφνη έκανε ξεκάθαρο στον Παυλή ότι θέλει να αποκτήσουν και μαζί ένα παιδί, καθώς η ίδια έχει ένα από το βιασμό της όταν ήταν θύμα τράφικιν. Ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας που αντιμετώπιζε, ωστόσο, δεν της επέτρεπε να κάνει εύκολα ακόμα ένα παιδί. Εκείνη ήθελε να το προσπαθήσει παρά το επικίνδυνο χειρουργείο που καλούνταν να κάνει και παρά τις αντιρρήσεις του Παυλή από τον φόβο του μην πάθει κάτι. Τελικά όλα πήγαν καλά και στα επόμενα επεισόδια θα δούμε τη Δάφνη να μαθαίνει ότι είναι έγκυος και να το ανακοινώνει στον Παυλή, που πετάει από τη χαρά του. Το ίδιο χαρούμενα είναι και τα μέλη της οικογένειας Ρουσάκη, που τους εύχονται τα καλύτερα.